Δεν νοικιάζω σε ξένους. Πέρα της τραγικής κατάστασης με τα ενίκια που έχει λυγίσει όλο το πληθυσμό, το να ψάχνεις σπίτι σαν Αλβανός, μιλάμε για οικογένεια που υποτίθεται σε παίρνουν και λίγο πιο σοβαρά, είναι απλά ψυχοφθόρο. Δεν νοικιάζω σε ξένους. Δεν μπορώ να περιγράψω πόσες φορές έχουμε ακούσει αυτή την φράση από ιδιώτες, αλλά το κορυφαίο ήταν πρόσφατα που το είπε και Μεσίτης αυτολεξί «Δεν νοικιάζει σε ξένους». Ναι, ο Μεσίτης, που λες θα έχει κάποιον επαγγελματισμό. Ένας άλλος τουλάχιστον το είχε πει έμεσα «Η γριά είναι περίεργη». Αλλά αυτός δεν είχε ούτε την τσίπα να αναγνωρίσει ότι τα λόγια ήταν ρατσιστικά και τα είπε χαλαρά από το τηλέφωνο σαν να σου έλεγε «Σήμερα είναι Πέμπτη». Αλλά τα κάνουν και τα λένε γιατί, παρότι υπάρχει νόμος, δεν θα υπάρξουν κυρώσεις. Άσε που η διαδικασία για να κυνηγήσεις κάτι τέτοιο νομικά σίγουρα θα επιβαρύνει εσένα περισσότερο. Τέλος πάντων, ευχαριστώ που διαβάσατε το ραντ μου. Ελπίζω να έχετε καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα, φίλε. Το ξέρω ότι λέω ψιλομαλάκια, αλλά με τέτοιους ηλίθιους ιδιοκτήτες, ίσως μακροπρόθεσμα να σου βγει σε καλό που δεν μπλέκεις. Ελπίζω να βρεις αυτό που ψάχνεις για την οικογένειά σου. Σωστά.